Πάμε. Δημήτρης Μιλωνάς, Tirana Throwdown, Scale Category, 25.2. Okay. The length of the bar is 2 meters and 20 centimeters. It means the bar is 20 kilos. Κάτσε να το δείξω. Βάλε τα τέτοια. Όχι. Ωραία. Οκ. Έχει διαστράκι του. Ωραία. Θα το μηδενίζω εγώ ή κάποιος άλλος άμα έρθει να βοηθήσει. Ναι, πρέπει να το μηδενίζεις άμα το έχεις χάσει, δηλαδή θα το κάνεις εσύ. Στον επόμενο γύρο, αφού ξανάρχισε. Στο τέλος. Κάτσε κάτω. Ωραία, να τα έχουμε δείξει όλα νομίζω. Σε 10 Μητσό. Βάλε πόδια. 8. 6. 5. Μην πιάσεις. 3. Περίμενε. Πάμε. Πιάσε. Ναι, Μητσό. Πιάσε ρυθμό. Ήρεμα τώρα, ήρεμα. Σιγουράσου. Το πάρει, σιγουράσου. Ωραίος. Πάμε, 12. Ναι. 10. Ωραίος, πάρε την ανάσα σου. Πάμε, 6. Μπράβο. Άστε. Κάτσε σου, δεν είσαι εγώ κατά, άστε. Στο 2,5 είμαστε. Τραβάς πολύ καλά. Προς το τέλος ρίξε λίγο ρυθμό να ξεκουραστείς για να μπεις άνετος. Εκεί μετά το 12 ρίξε λίγο. Ωραία, χαλαρά. Πολύ καλά το έχεις πάει, πάμε. Είμαστε στα 3 λεπτά. Έτσι. Ωραίο. Μπράβο.
ναι. Ωραίος. Ωραίος, τράβα τι κάτω ρε φίλε. Τράβα τι κάτω. Εκεί. Είμαστε στο 4-20, έχουμε πολλή ώρα ακόμα, πάμε. Μπράβο. Μπράβο, ωραίο κάτσιμο. Μπράβο. Είμαστε σχεδόν 5 λεπτά, άστη. Μηδενίζω εγώ. Δες. Δυόμιση λεπτά είναι ακόμα, πάμε, ό,τι έχεις. Να βγάλουμε το γύρο. Ωραία, ξεκούρασε. Πάμε, λίγο έμεινε. Ένα λεπτό έχουμε, Μίτσο. Μπράβο. Τράβα κάτω την μπάρα. Και πάμε να τα πάρουμε ρε φίλε, 50 δευτερόλεπτα. Πάρε ένα rest και παίζεις με τη μία. Πάρε ένα rest, πάρε ένα rest. Πάμε ρε φίλε να τα πάρουμε 40 δευτερόλεπτα. Ωραίο. Ωραίο, έτσι. Πάμε ρε. Πέτα. Κάτσε κάτω. Κάτσε, Μίτσο, έλα, κάτσε να πάρεις 2 θερμίδες. Πάρε 2 θερμίδες. 10 δευτερόλεπτα. Αν μπορείς, τράβα. Τράβα, 5 δευτερόλεπτα, τράβα. Στο μία. Ωριακά, εντάξει, τέλος. Ρε, τελειώνετε. Σίμω, έχετε πολλή ώρα. Θέλουμε βοήθεια λίγο με τα κιλά, ρε. Δεν πειράζει, κάντε. Ξεκουράσου, ρε. Πάρε 2 λεπτά, ρε, κάτσε κάτω. Πώς θα ξεκινήσουμε, πώς νιώθεις, 50?
Εγώ λέω είναι 55 ή 60. 50 πήγες. Ξεκουράσου, έχεις ώρα. Πάρε ένα άλλο 1,5 λεπτό. Δεν φαίνεται το τέτοιο ρε μαλάκα. Το δείξουμε πάνω. $60 kilos. First attempt. 9-17. Εγώ λέω στο 10 να μπεις. Κατέβασε τα 100, κατέβασε τα 100. Βάλε και λίγο μαγνησία, βάλε και λίγο μαγνησία. Βάλε λίγο μαγνησία, λίγο μαγνησία, μη σου βλυστείς το φάνη. Είμαστε στα 10. Sorry ρε Κωστής, έχω ταλαιπωρήσει. Μπράβο, άνετο. Ωραία, τώρα. Ναι ρε μάγκα. Πολύ άνετα ρε, πολύ άνετα. Φύγε, φύγε, άστη παρά, φύγε, φύγε. Πόσο Μίτσο? 70 Μίτσο. Γιατί δεν τα έχει δοκιμάσει. Άμα τα έχει δοκιμάσει, δεν τα δοκίμασε. Σταμάτησε στα 60. Θα το πεντάρει. Απλά το hang τώρα δεν θα το κάνεις touch and go. Είσαι στο 10... Στο 10-40 είσαι, οργάνωσε το χρόνο σου. Μίτσο, τράβω την παρακάτω. Βάλε μαγνησία, ρε. Τρία λεπτά έχουμε. Δεν πειράζει, πάρε ξεκούραση, πάρε ξεκούραση. Πάρε ξεκούραση. Ρε Μίτσο, μήπως να πάμε στα 65. Να τα πάρουμε. Γιατί δεν θα έχουμε άλλη προσπάθεια μετά, είμαστε στο 12. Πάρε rest και άμα δούμε ότι δεν βγαίνει έχουμε και χρόνο για το... Δεν θες λίγο μαγνήσια? Είμαστε στο 12. Προλαβαίνεις για 2 προσπάθειες. $70 kilos. Μπράβο ρε! Μπράβο, βάλ' του 2 πεντάρια, βάλ' του 2 πεντάρια. Έχουμε 50 δευτερόλεπτα. Σαράντα. Περίμενε, πάρε λίγο ρε, θα σου μιλήσω εγώ. Μισό λεπτό έχουμε, πάμε.
Μπες. Μπράβο ρε. Πολύ ωραίο. Τέλος. Κάτσε να τα δείξουμε τώρα λίγο. Τελειώσαμε. Μίτσο, για τράβα ρε Μίτσο. Τράβα τα κιλά ρε φίλε. Θα δείχνουμε ένα-ένα. Λοιπόν.